Βιταμίνη Π. Πηγή θετικής ενέργειας. Περιβάλλον, επιστήμη, τεχνολογία, συνεντεύξεις και όλα τα θετικά της ζωής μας σε μία ώρα. Βιταμίνη Π. Με την Παλμύρα Αρσλάνογλου. Καθημερινά στις 3. Χωρίς συνταγή γιατρού. Εδώ είμαστε λοιπόν στον Θεσσαλονίκη FM 100 με την Ελένη Γαλινού. Ελένη μου, καλησπέρα. Καταρχήν, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Καλώς όρισες και στην πόλη μας και στην εκπομπή, βέβαια, εδώ στον FM 100. Μου αρέσει πάντα όταν ανεβαίνω στη Θεσσαλονίκη. Και σήμερα που ανέβηκα και για να παρουσιάσω το βιβλίο μου, είμαι διπλά χαρούμενη. Πες μου ότι σε εντυπωσίασε και αυτό που είδες βγαίνοντας από το σασέρ. Αυτό το ωραίο δέντρο. Η θέα, όχι τη θέα. Δεν την πρόλαβες να τη δεις, ήρθες τρέχοντας. Δεν την πρόλαβα, ήρθα τρέχοντας γιατί είχα άλλη μια συνέντευξη. Θα σε βγάλω μετά να βγάλουμε φωτογραφίες έξω. Ναι. Να δεις τι θέα έχουμε εδώ που ήρθες. Δεν σας φέρνουμε τυχαία εμείς εδώ. Όχι. Στη Θεσσαλονίκη τίποτα δεν είναι τυχαίο και τίποτα δεν είναι άσχημο. Να σε καλά, εσύ κατάγεσαι από τη Μυτιλήνη. Η καταγωγή μου, εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αθήνα και αγαπώ πάρα πολύ το νησί. Πηγαίνω κάθε χρόνο. 2 φορές πρέπει να πηγαίνεις. Πηγαίνω το χειμώνα στη Μυτιλήνη και το καλοκαίρι στην Ερεσό, που είναι η πατρίδα του πατέρα μου. Μυτιλήνη είναι η πατρίδα της μητέρας μου. Και οι 2 γονείς από τη Μυτιλήνη. Εξαιρετικό αυτό. Εκείνοι με έκαναν να αγαπώ τόσο πολύ το νησί. Τώρα δεν ζουν πια, γι' αυτό έχω αφιερώσει τη μνήμη τους σε αυτό το βιβλίο. Τόσα δεν έγιναν λέξεις. Τους είχα αφιερώσει και τότε στερήψε το χ που είχε πάλι η Μυτιλήνη μέσα. Και δεν ξέρω, πάντα πόσο θα γράφω. Πιο πολύ αν την αγαπήσεις, πάντα κάτι θα γράφεις. Πάντα θα γράφω. Γιατί με κρατάνε έτσι με πολύ μεγάλη αγάπη και οι φίλοι μου εκεί. Και χαίρομαι πάρα πολύ να βγαίνω να τους βλέπω. Είναι ευκαιρία λοιπόν από σένα να μάθουμε και πολλά μυστικά για τη Μυτιλήνη. εγώ μία σύντομη ιστορία που έχω να σου πω είναι ότι όταν πήγα με κάποιες φίλες μου έτσι να περάσουμε κάποιες μέρες στο νησί, είχαμε πάρει το αυτοκίνητο και θέλαμε να πάμε σε μία παραλία όπου τελικά δεν ξέρω πώς το κάναμε, γυναίκες φυσικά. Πήγαμε και τελικά καταλήξαμε στο φυλάκιο επάνω, τέρμα επάνω ψηλά που είναι, που δεν είχε φυσικά που άλλο να πάμε και αναγκάστηκαν τα παιδιά, οι φαντάροι, να μας ανοίξουν την πόρτα για να κάνουμε αναστροφή για να μπορέσουμε να γυρίσουμε. Και φυσικά φεύγοντας από εκεί, αφού χαθήκαμε και πάλι, σταμάτησα σε μια στάνη. Έχει και τέτοια πολύ ωραία βέβαια, πράγματα. μιλώντας με τον ιδιοκτήτη εκείνο από τις στάνης, του λέω, εγώ κοίταξε να δεις, εγώ από εδώ πέρα αν δεν πάρω αντενίκια δεν θα φύγω. Και δεν μου δίνε. Δεν δίνουνε. Δεν μου δίνε. Ένα ντενεκέ τι ήθελε? Τυρί. Τυρί. Γιατί τώρα φτάνεις σε στάνη, δεν θα πάρεις τυρί, δηλαδή τι. Δεν ξέρω. Ολόκληρο ντενεκέ. Ναι, και τέλος, αφού με ρώτησε, μου λέει από πού είσαι, λέω από τη Θεσσαλονίκη. Έλα να σου δείξω, μου λέει. Και έτσι κατάφερα και πήρα και από τα πολύ ωραία τυριά φυσικά που έχουν στη Μυτιλήνη. Τι είναι, λέω για το μελίχλωρο, για το μελίπαστο ή μελίχλωρο. Δεν ξέρω. Δεν το ξέρω αυτό. Θα σου μάθω πράγματα για το νησί. Το πιο διάσημο τυρί εκεί είναι το λαδοτήρι. Το λαδοτήρι, ναι. Αυτό είναι το πολύ διάσημο τυρί. Εγώ ψάχνω και τα πιο ιδιαίτερα γι' αυτό, αλλά πέρασα πάρα πολύ όμορφα, θέλω να σου πω, στο νησί. Έχω πολύ ωραίες αναμνήσεις, πολύ ωραίες εικόνες. Και τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα να μιλήσουμε με τη Μυτιληνιά Ελένη Γαλινού για την παρουσίαση που κάνει σήμερα στα Public στις 7 η ώρα το απόγευμα, στη Τζιμισκή. Οπότε θα πάτε από κοντά να τη γνωρίσετε, αφού τη γνωρίσετε πρώτα εδώ, να μιλήσουμε για το όσα δεν έγιναν λέξεις. Ένα βιβλίο το οποίο εγώ την Ελένη τη γνωρίζω με αυτό το βιβλίο, δεν ήξερα τα προηγούμενά σου. Άλλα 3 πριν. Αυτό το έμαθα, γιατί μελετάω γενικώς. Τις εκδόσεις Διόπτρα. Είναι η πρώτη σου συνεργασία με τις εκδόσεις? Η πρώτη μου συνεργασία με τις εκδόσεις Διόπτρα. Τα προηγούμενα ήταν από τις εκδόσεις Μινώας. Τέλειξε η συνεργασία μας φιλικά και έκανα μια μεταγραφή. Και καλά έκανες, γιατί πρέπει να συνεχίσουμε. Είμαι πολύ ευχαριστημένη και νομίζω ότι η εκδόση Διόπτρα είναι και από τους καλύτερους εκδοτικούς αυτή τη στιγμή που υπάρχουν. Και για μένα. Και έτσι χαίρομαι πάρα πολύ γιατί η συνεργασία μας είναι με ανοιχτό μυαλό. Είναι εξαιρετικοί άνθρωποι εκεί και ό,τι και να πούμε είναι λίγο πραγματικά. Εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση λοιπόν στο όσα δεν έγιναν λέξεις είναι κάτι που συναντώ το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία 1-2 χρόνια, σε κάποιες σειρές πολύ μοντέρνες αμερικάνικες. Δηλαδή το γεγονός ότι ξεκινάς με το σήμερα και μετά με βουτάς στο παρελθόν για πόσα κεφάλαια, πολλά, 30,
Πολλά. Και μετά με ξαναφέρνεις για λίγο στο σήμερα, έτσι να τσιμπήσω λίγο πάλι. Και μετά με ξαναστέλνεις στο παρελθόν για να καταλήξουμε στο σήμερα το τι έχει γίνει. Μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι από τα πράγματα που με εξητάρισαν μόλις το συνειδητοποίησα διαβάζοντας το βιβλίο. Και αυτό με έκανε να θέλω να συνεχίσω και να το ρουφάω, για να το ρουφήξω γρήγορα, για να δω τι γίνεται τελικά στην ιστορία. Θα σου πω γιατί είναι γραμμένο έτσι. Γιατί επίσης ένα βιβλίο έχει την τεχνική του για να το γράψεις. Ξεκινάς λοιπόν από ένα σημείο. Γι' αυτό δεν γράφω, Ελένη μου. Δεν μπορούμε να γράψουμε όλοι. Ναι, δεν ξέρω. Είναι σίγουρα ταλέντο και όπως λέγαμε και πριν, σε κάθε ταλέντο, άμα το βοηθήσεις και λίγο και μάθεις και τα μυστικά του, μπορείς να κάνεις πολύ ωραία πράγματα. Είναι σαν να μπαίνεις σε μια κουζίνα και να μπαίνεις για πρώτη φορά και να μην έχεις φτιάξει ποτέ σου ένα κέικ. Και να σου λέει ο σεφ, και να μην έχεις ούτε συνταγή. Πώς έχεις περισσότερες πιθανότητες να το φτιάξεις καλύτερο? Όταν τουλάχιστον σου δώσουν μια βασική συνταγή και σου πούν τι κάνεις σε ένα κέικ. Πολύ σωστό. Και πολύ ωραίο το παράδειγμα. Όσο πιο περισσότερο ταλέντο βέβαια έχεις, τόσο θα εξελίξεις τις συνταγές σου και τόσο θα καταλάβεις πόσο καλός ζαχαροπλάστης μπορείς να γίνεις. Έτσι. Πολύ σημαντικό, βέβαια. Λοιπόν, γιατί άλλοι δεν ξεκινάς ένα μυθιστόρημα από το σημείο που θα κάνεις τον αναγνώστη αμέσως να τσιμπήσει. Του θέτεις λοιπόν μυστήριο και ερωτήματα. Βάζεις τη γυναίκα αυτή 80 χρονών στο σήμερα, τη Ροζαλία, άρρωστη, 80χρονη, μόνη, να ανακαλύπτει ένα ημερολόγιο. Αλλά δεν θυμάται ότι κρατούσε ημερολόγιο. Και το γραφικό χαρακτήρα πάρα πολύ, αρχίζει να καταλαβαίνει ότι είναι το δικό της και αρχίζει να ρωτιέται τι σχέση είχε ο Μάξιμος, ο παιδικός μου φίλος, γιατί είναι σκισμένες οι σελίδες, γιατί είναι κομματιασμένες φωτογραφίες, γιατί αυτή η ζωγραφιά είναι έτσι κομμένη, γιατί μια ζωγραφιά έχει ιδιαίτερο ρόλο μέσα στο βιβλίο. Και μετά κάνεις μια βουτιά στο παρελθόν, να αρχίζεις να μαθαίνεις λίγα τα και κάθε φορά που κάτι στο παρελθόν δένει, έρχεται στο σήμερα να σου δείξει πώς αυτή η γυναίκα το αισθάνεται σήμερα, πώς το βιώνει, θα το θυμηθεί, αναρωτιέσαι. Έχει πολλές ανατροπές όπως το διάβασες. Είναι πολύ ωραίος ο τρόπος που γράφεις, πάρα πολύ ωραίος. Και το σημαντικό, ξέρεις ποιο είναι? Όταν φτάσεις και μάθεις εσύ την αλήθεια, σου αποκαλυφθεί η αλήθεια του βιβλίου, διαπιστώνεις παράλληλα ότι οι ήρωες μέσα στο βιβλίο δεν το γνωρίζουν. Και περιμένεις μέχρι την τελευταία σελίδα να δεις πώς θα αντιδράσουν όταν το μάθουν. Είναι πολύ ωραίο, γιατί να σου πω την αμαρτία μου, ενώ την ψηλιάζω με την ιστορία ότι θα μας δυσκολέψει αρκετά μέχρι να καταλήξουμε στο τι θα γίνει τελικά, τι γίνεται. Θα τα πούμε βέβαια σιγά σιγά για κάποια κομμάτια του βιβλίου. Μπαίνει και αυτός ο σπάθης μέσα κάποια στιγμή και λες να τσιμπήσουμε κάτι από εδώ. Μπαίνει ένα μυστήριο. Μετά εμφανίζεται η Αλεξάνδρα, γίνονται κάποια πράγματα που πώς να τα συνδέσεις δηλαδή αρχικά. Είναι ωραίο το γεγονός ότι δεν είναι προβλέψιμο. Ναι, δεν είναι προβλέψιμο, αλλά και για να κάνεις μια καλή ανατροπή πρέπει να την έχεις δώσει από την αρχή. Η ανατροπή είναι αυτή που την έχεις συνέχεια μέσα στα πόδια σου και δεν τη βλέπεις. Επίσης ήταν πολύ ωραία η εικόνα που δημιουργήθηκε με το ημερολόγιο, με την ζωγραφιά. Κατευθείαν προσπαθείς να φανταστείς την εικόνα αυτή και μας έβαλες πάρα πολύ ωραία μέσα σε αυτό. Ναι, επίσης θα πω ότι αυτή η ζωγραφιά που είναι τόσο σημαντική για την ηρωίδα είναι η έμπνευση όλου του μυθιστορήματος. Από εκεί δηλαδή ξεκίνησες να... Θα κάνω μια παρένθεση, θα τα πω το βράδυ και όποιος έρθει θα τα ακούσει με πιο πολλές λεπτομέρειες, θα δει και την εικόνα. Αυτή τη ζωγραφιά λοιπόν πιάνει η Ροζαλία και για κάποιο λόγο κάποια στιγμή στη ζωή της κόβεται και βρίσκει τώρα στα 80 της χρόνια μες στο ημερολόγιο το ένα κομμάτι, δηλαδή ένα γυμνό κορίτσι που κρατά μπροστά στο σώμα του ένα κάδρο, αλλά αυτό που απεικονίζει το κάδρο είναι κομμένο και εκεί χάσει και μια μεγάλη τρύπα. Όταν θα βρει το βράδυ που πάει να κοιμηθεί, θα πέσει ένα χαρτάκι από μέσα. Εκείνη θα το βρει την άλλη μέρα, αλλά πολλές σελίδες μετά στο βιβλίο. Και όταν θα το ενώσει, από εκεί θα αρχίσει να ξετυλίγεται η χαμένη της μνήμη. Αυτός ο πίνακας, που είναι και η έμπνευση του βιβλίου, είναι ένας πραγματικός πίνακας. Ανήκει στο σουρεαλιστή ζωγράφο Ρενέ Μαγκρίτ. Φτιάχτηκε το 1926 και ονομάζεται Επικίνδυνες σχέσεις. Εμένα αυτός ο πίνακας μου δόθηκε σαν εργασία όταν έκανα δημιουργική γραφή. Μάλιστα. Και όταν τον πήρα στα χέρια μου το 2007,
που δεν είχα ακόμα ίντερνετ για να μπω να ψάξω, γιατί στη σχολή Βακαλό είχα κάνει 3 χρόνια ιστορία της τέχνης και τον Μαγκρίτ σαν ζωγράφο τον ήξερα. Αυτόν τον πίνακα όμως δεν τον ήξερα, δεν τον είχα δει ποτέ, γιατί εντάξει, η ιστορία της τέχνης έχεις να μάθεις κολουσούς από πίσω. Λοιπόν, δεν μπορούσα να βρω τίποτα για αυτόν τον πίνακα. Ναι. Και έπιασα και τον έκοψα ακριβώς όπως τον κόβει η ηρωίδα. Αφήρεσα δηλαδή αυτό που δείχνει μέσα. Άρα λοιπόν βρίσκουμε στοιχεία πραγματικότητας μέσα στα βιβλία σου. Έχει πάρα πολλά. Θα σου πω ότι η κυρία Ροζαλία με τη μονοκατοικία στην Αθήνα, την πάροδο της Ιπποκράτους, ήταν μια υπαρκτή γυναίκα που ζούσε απέναντι από το σπίτι μου, γιατί εκεί γεννήθηκα και μεγάλωσα, σε μια πάροδο της Ιπποκράτους, στο κέντρο της Αθήνας. Πρόλαβε να το έχει διαβάσει το βιβλίο σου? Όχι. Ήμουνα 4-5 χρονών ακόμα τότε, δεν πήγαινα σχολείο και καθόμουν πολλές ώρες στο σπίτι και χάζευα. Ήταν μια γυναίκα όπως την περιγράφω, με άσπρα μαλλιά, με ένα παναμαλιασμένο κότσο και τάιζε γάτες. Και ζούσε σε μια τέτοια μονοκατοικία. Μιλάμε όμως για την Αθήνα του 64-65. Ναι. Μετά όλα αυτά γκρεμίστηκαν και τώρα υπάρχουν πολυκατοικίες ατέλειωτες και δεν συζητώ. Ωραίες εικόνες. Άρα... Στο σύνολό του το μυθιστόρημα είναι μύθος. Όμως έχει πολλές μικρές αλήθειες μέσα. Νομίζω ότι και για μένα είναι ιδανικός αυτός ο συνδυασμός. Ναι. Να μην μπαίνεις αυτούς σε τη δική μου την ιστορία και να την κάνεις βιβλίο, γιατί είναι σαν να καταγράφεις γεγονότα. Ναι, επίσης θα πω ότι όταν θέλεις να γράψεις ένα μυθιστόρημα βασισμένο σε γεγονότα, σε πραγματικά γεγονότα, όπως βλέπουμε έξω από πολλά βιβλία, αν θες να είσαι συνεπής με τον αναγνώστη τους και να μην το παραπλανήσεις, δεν πρέπει να πας πολύ μακριά από την αλήθεια. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, αν γράψεις για ένα ναυάγιο και μετά πάρεις ένα ζευγάρι για να πεις την ιστορία του, θα πρέπει να είναι υπαρκτό. Βέβαια. Δεν μπορείς να πεις ότι εντάξει έγινε ένα ναυάγιο ωραία, αλλά ο μύθος μετά της Μαρίας και του Νίκου καμία σχέση με το ναυάγιο, γιατί τότε του δίνεις μια λανθασμένη εντύπωση. Πρέπει λοιπόν να είσαι πιστός. Αλλιώς μην γράψεις ότι είναι βασισμένο σε πραγματικά γεγονότα, γράψεις ότι είναι μυθιστόρημα, γιατί ένας συγγραφέας πάνω απ' όλα πρέπει να είναι φάνταστος. Γι' αυτό προφανώς βάζουν βασισμένο σε πραγματικά γεγονότα. Ωραία. Γιατί ακριβώς δεν τα αποδίδουν όπως έχουν συμβεί. Ναι. Έχω μία αίσθηση. Εντάξει. Γιατί διαβάζεις και δεν ξέρεις ποιο απ' όλα είναι η αλήθεια και ποιος ο μύθος. Και εγώ, επειδή μου αρέσει να είμαι τίμια με τους αναγνώστες μου, δεν θα του δώσω ένα τέτοιο ανάγνωσμα. Μπράβο. Εγώ όμως θα σου δώσω τώρα λίγο χρόνο να πάρεις μια ανάσα, γιατί με το που ήρθες σε άρπαξα. Δεν πειράζει. Είναι πάρα πολύ ωραία κουβέντα. Ναι, είναι πολύ ωραία και χαίρομαι πραγματικά, και εγώ σε ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ έτσι και μπορούμε να την κάνουμε αυτή την κουβέντα. Θα πάρουμε μια μικρή μουσική ανάσα και να επιστρέψουμε με περισσότερη Ελένη Γαλινού. Whenever I look around
Όσα δεν έγιναν λέξεις, που μπορεί να είναι πολλά, μπορεί να είναι ιδιαίτερα, μπορεί να είναι και πολύ λίγα όμως, αλλά να είναι τόσο σημαντικά που να κάνουν πολύ μεγάλη διαφορά. Η Ελένη Γαλινού είναι εδώ στον FM 100 και αναλύουμε το νέο της βιβλίο με τις εκδόσεις Διόπτρα. Σήμερα το απόγευμα στις 7 θα έχετε την τύχη να τη γνωρίσετε και από κοντά στο Public, στη Τσιμισκή. Γιατί έχουμε και αλλού Public, οπότε μην τους στείλουμε αλλού. Στο Public, στη Τσιμισκή, 7 η ώρα θα κάνουμε την παρουσίαση. Ποιοι θα παρουσιάσουν το βιβλίο σου σήμερα? Θα έχω μαζί μου την Άννα την Πατέρα, μια πολύ καλή φίλη από ομάδα αναγνωστών μέσα στο ίντερνετ και μέσα στο Facebook, που πραγματικά μας αγκαλιάζει με πάρα πολύ αγάπη όταν ερχόμαστε εδώ πάνω. Εμένα μου αρέσει πολύ να μιλάω μόνη μου για τα βιβλία μου και όταν μπορώ να το κάνω θα μιλήσω και θα αποκαλύψω πολλά για την έμπνευση, όπως είπαμε, πώς ήρθε η έμπνευση. Θα δείξω τον πίνακα, θα πω κάποια μυστικά που δεν θα σας πω τώρα. Εντάξει. Και μετά θα κάνουμε μια πολύ φιλική κουβέντα, για να μην κάνω μονόλογο. Και μέσα από τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις θα δώσουμε το στίγμα του βιβλίου, χωρίς να αποκαλύψουμε αυτά που δεν χρειάζεται. Το γεγονός ότι παρουσιάζεις και μόνη σου τα βιβλία σου μου δείχνει μια σιγουριά και μια αυτοπεποίθηση για το πόσο πολύ το έχεις αγαπήσει ουσιαστικά αυτό που έχεις κάνει, και ίσως ο τρόπος που το φροντίζεις τώρα για να μην στο πειράξουμε και πολύ. Κοίταξε να δεις. Υπάρχει και ένας κίνδυνος, γιατί το πώς το διαβάζω εγώ και το πώς το έχεις γράψει εσύ μπορεί να είναι μέρα με τη νύχτα στην κατανόηση τη δική μου. Φυσικά. Και επίσης πρέπει να ξέρεις ότι και η γνώμη του κάθε αναγνώστης μας είναι σεβαστή. Φυσικά, το ξέρω και φαίνεται. Και όπως λέγαμε και πριν, δεν είναι δυνατόν να βιβλιαρίσει όλο τον κόσμο, αλλά παλεύουμε να δώσουμε μια ολοκληρωμένη ιστορία, τουλάχιστον να είναι άρτια και κατανοητή για το μέσο αναγνώστη. Δεν ξέρω αν υπάρχει βιβλίο που έχει γραφτεί και άρεσε 100% σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο, ναι. Δεν γίνεται. Λοιπόν, ονειροβατεί ο καθένας συγγραφέας αν νομίζει ότι έχει γράψει τέτοιο βιβλίο. Εγώ δεν ονειροβατώ. Θέλω όμως να πω ότι δεν γράφω ποτέ λόγο. Μιλάω πάντα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί το παιδί μου το ξέρω και την καλή και την ανάποδη. Και έτσι θα σας πω όλα τα μυστικά, χωρίς να σας αποκαλύψω αυτά που δεν πρέπει. Εγώ όμως να πω ότι έχουμε και στο δεύτερο μέρος εκπομπής, μετά τις 3:30, αφού κάνουμε μια βουτιά στο παρελθόν, στις 3:30 κάνουμε βουτιά στα 60's. Ένα διαφορετικό διάλειμμα, βουτιά στα 60's. Και όταν θα επανέλθουμε μετά, θα δώσουμε και τη δυνατότητα σε 2 φίλους ακροατές και να μιλήσουν μαζί σου και πολύ να ωραία. Κερδίσουν από ένα βιβλίο που έχω εδώ μπροστά μου. Έτσι θα έχουμε και αυτό. Λοιπόν, να συνεχίσουμε για τόσα δεν έγιναν λέξεις. Αυτό το παιδί λοιπόν που τόσο πολύ το αγαπάς, πόσο καιρό σε ταλαιπώρησε, έτσι, πόσο. Κοίταξε, επειδή αυτό το βιβλίο. Καιρό ασχολήθηκες μαζί του. Ναι, επειδή αυτό το βιβλίο ξεκίνησε από ένα διήγημα το 2007, που ήταν ένα διήγημα 1.000 λέξεων. 1.000 λέξεις έπρεπε να γράψω και το είχα σαν εργασία. Όταν έκανα μαθήματα δημιουργικής γραφής. Αυτός ο καθηγητής σου έκανε πολύ καλή δουλειά. Αυτός ο καθηγητής μου έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Τον αγαπώ πάρα πολύ, τον Αλέξανδρο Δεκούλη. Θέλω να του ευχηθώ τα καλύτερα αυτή τη στιγμή, έτσι όπου περνάει ένα πρόβλημα. Και ξέρω ότι κάθε τέχνη, όσο ταλαντούχος και να είσαι, πρέπει να τη μάθεις. Εγώ έμαθα πολλά από αυτόν τον άνθρωπο. Και έμαθα πολλά γιατί ήθελα να τα μάθω. Εννοείται. Λοιπόν, έγραψα αυτό το διήγημα και το είχα πάντα στο μυαλό μου ότι αυτό είναι τόσο ωραία ιστορία και πρέπει να γίνει μυθιστόρημα. Και το 2014 μου πήρε 2 μήνες, 45 μέρες θα πω πιο σωστά, για να το κάνω 100.000 λέξεις. Αλήθεια. Αλλά την ιστορία την είχα μέσα μου, την είχα στο κεφάλι μου. Ήξερα για τη Ροζαλία, ήξερα για την Εμιλία, ήξερα για το Μάξιμο, ήξερα για τη Μυτιλίνη, για τα αρχοντικά. Μπήκα απλά και έκανα μια έρευνα για να επεκτείνω αυτή την ιστορία, για να πω για τον κάθε τόπο, γιατί δεν τους ξέρω κι εγώ. Μπορεί να είναι η καταγωγή μου ότι η Μυτιλίνη, ας πούμε, στους καταράκτες της Μακάτσα δεν έχω πάει ποτέ. Αλήθεια. Είναι ένα υπέροχο μέρος, το είδα στο ίντερνετ. Τριγύρισα όλους τους καταράκτες, γιατί δεν είναι μόνο ένας. Ούτε εγώ ήξερα ότι είναι πολύ. Πήρα τις πληροφορίες μου που χρειαζόταν και θέλω οπωσδήποτε κάποια στιγμή να πάω, αλλά δεν έχω πάει. Σου το εύχομαι να το κάνεις. Λοιπόν, είναι σύντομα. μεγάλο νησί η Μυτιλίνη, δεν το έχω γυρίσει όλο. Είναι πολύ μεγάλο νησί. Και αυτή η παγίδα του να έχει σπίτι σε ένα μέρος και να πηγαίνεις και να αράζεις εκεί, γιατί είμαι και 50 μέτρα από τη θάλασσα. Είναι πολύ μεγάλη παγίδα. Το έκανα όμως, έμαθα από το ίντερνετ ό,τι πληροφορίες χρειαζόμουν και μου πήρε άλλο ένα χρόνο, όπως κάνω σε όλα μου τα μυθιστορήματα, για να το ξαναδιορθώσω, να βελτιώσω διαλόγους, να βελτιώσω κάποια πράγματα που πρέπει να τα φέρεις σε ισορροπίες και να αφαιρέσω ό,τι θεωρώ περιττό. Γιατί πρέπει να έχεις και το θάρρος να κόβεις ό,τι μπορεί εσύ να θες να το πεις, αλλά τον αναγνώστη
Άρα μπορεί να τον κουράσει λιγάκι. Δηλαδή, είσαι η πρώτη που θα διαβάσει το βιβλίο σου ξανά για να δεν το διαβάζει κανείς άλλος. Μπράβο σου. Δεν έχω τον άνθρωπο που του δίνω και του λέω διάβασα τώρα αυτό να μου πεις. Γι' αυτό λοιπόν το περιβάλλεις με τόση αγάπη. Γι' αυτό ασχολείσαι τόσο πολύ μαζί του. Μπράβο. Γιατί πολλοί, ξέρεις, δεν έχουν την άνεση αυτή να βγουν μπροστά στο κοινό, όσα άτομα και να είναι σε μια παρουσίαση, και να αρχίσουν να μιλάνε οι ίδιοι για το βιβλίο. Δεν το κάνουν όλοι, δεν μπορούν να το κάνουν όλοι. Ναι, εγώ το θεωρώ ότι είναι το ωραιότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις σαν συγγραφέας μετά τη συγγραφή του βιβλίου. Να μιλήσεις εσύ ο ίδιος για τις εμπειρίες που σε οδήγησαν σε αυτό το βιβλίο, σε αυτή τη συγγραφή, σε αυτό το μυθιστόρημα, σε αυτούς τους ήρωες. Να έχεις ξεχωριστούς ήρωες κάθε φορά, όχι τους ίδιους, να μην επαναλαμβάνεις, να μην γράφεις τον εαυτό σου επίσης. Εγώ έχω καταφέρει, έχοντας γράψει ήδη 10 μυθιστορήματα, έχω εκδώσει 4, αλλά έχω γράψει 10, να μην έχω γράψει την Ελένη ακόμα κάπου. Μπράβο σου. Θέλω να τη γράψω, αλλά νομίζω ότι δεν με ενδιαφέρει ακόμα να τη γράψω. Είναι τόσο ωραίο να μπαινοβγαίνεις στις ζωές άλλων ανθρώπων, γιατί τους εισαρκώνεις λίγο σαν ρόλους. Για να γράψεις σωστά έναν ήρωα, πρέπει να μπει στο πετσί του. Πώς ένας τοπιός παίρνει ένα ρόλο και λέει τώρα εγώ η Ελένη πρέπει να μπω και να φτιάξω μια τρελή. Πρέπει να μπει στο ρόλο του τρελού. Πώς νιώθει, γιατί το κάνει, ποιες είναι οι κινήσεις του, με ποιο τρόπο μιλάει, τις γκριμάτσες του, τις δεύτερες σκέψεις του. Μόνο έτσι μπορείς να τον γράψεις σωστά. Αλλιώς θα τον γράψεις μισό. Το σημαντικό είναι ότι κάθε χαρακτήρας έχει πολλές πτυχές. Ναι. Και είναι για μένα πολύ σας θαυμάζω όλους σας που μπορείτε να γράψετε. Γιατί εκτός ότι το λέω κάποιες φορές όταν έχω έτσι συνεντεύξει, ότι σε ταλαιπωρεί αυτός ο χαρακτήρας. Δηλαδή ζεις μαζί του και αρχίζεις, πιστεύω, και τον κουβαλάς. Πολύ τον κουβαλάς. Αρκετά, δηλαδή τον έχεις δίπλα σου εκεί που κάθεσαι να πεις καφέ με τη φίλη σου. Παντού. Και εκεί αρχίζει και διαμορφώνεται και ο χαρακτήρας του, πιστεύω. Εκεί αρχίζει και σου ξεδιπλώνεται, γιατί συνήθως τον έχεις οριοθετήσει μέσα στο μυαλό σου, τον ξέρεις, απλά δεν τον έχεις αναλύσει. Ναι. Και ανάλογα με τα πράγματα που θέλεις να τον βάλεις να κάνει, πρέπει να του δώσεις αυτά τα στοιχεία. Διαφορετικά δεν μπορεί να τον βάλεις να κάνει κάτι που δεν το έχεις ήδη δώσει στον αναγνώστη να το καταλάβει. Ένας δειλός άνθρωπος, ας πούμε, δεν μπορεί ξαφνικά να κάνει μια μεγαλειώδη πράξη και μετά να ξαναγίνει δειλός. Πρέπει κάτι να τον κάνει να την κάνει αυτή την πράξη. Ναι, έχεις πάρα πολλά να μας πεις. Ήρθε η ώρα όμως να κάνουμε διαφημιστικό διάλειμμα, να κάνουμε τη βουτιά στα 60's και να επανέλθουμε με περισσότερη Ελένη Γαλήνου, την οποία δεν ξέρω αν θα μας φτάσει ο χρόνος σήμερα να μάθουμε αρκετά πράγματα για αυτήν. Θεσσαλονίκη FM 100. Δεν ήταν τυχαία η σημερινή επιλογή. Make it easy on yourself. Ήταν από το 1965 Walker Brothers, η βουτιά στα 60's που κάναμε. Εμείς είμαστε εδώ πάντα στο Θεσσαλονίκη FM 100, στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Θεσσαλονίκης. Είναι η βιταμίνη P, είναι η πηγή της θετικής σας ενέργειας και είναι η πολύ θετική Ελένη Γαληνού εδώ από τις εκδόσεις Διόπτερα με το όσα δεν έγιναν λέξεις. Τώρα ζήλεψα με την ερώτηση που σου κάνανε και δεν την έχω κάνει εγώ, αλλά τέλος πάντων. Πώς θα την κάνεις. Θα τη δανειστώ όμως. Πόσα δεν έγιναν λέξεις, λοιπόν. Ναι, πόσα δεν γίνονται. Γενικώς, στη ζωή μας. Στη ζωή μας πολλά δεν γίνονται λέξεις και υπάρχουν πολλοί λόγοι. Κάποιες φορές υπάρχουν πράγματα που θέλουμε να πούμε, αλλά δεν αντέχουμε το νόημα που κουβαλούν, δεν αντέχουμε να τα ξεστομίσουμε. Είναι πολύ βαριά. Κάποια τα παίρνει ο άνεμος και χάνονται και δεν τα μαθαίνουμε ποτέ. Και κάποια ή δεν τα λέμε ποτέ και μετά χτυπάμε το κεφάλι μας. Τα ψιθυρίζουμε τόσο σιγά που δεν τα ακούνε αυτοί που θα θέλαμε να τα ακούσουν. Γιατί είμαστε τόσο δειλοί κάποιες φορές, εσύ, Ελένη? Γιατί καταρχήν ο λόγος έχει μια πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Λέμε ότι μια εικόνα 1000 λέξεις, αλλά μια λέξη μπορεί να κρύβει τόσο βαθιά νοήματα και τόσο αυτά που καμιά εικόνα δεν μπορεί να το αντικαταστήσει. Ο λόγος, ούτε οι πράξεις. Ο λόγος νομίζω είναι πάρα πολύ δυνατή η λέξη. Με μια λέξη μπορεί να τσακίσεις συνειδήσεις. Πολλά στη ζωή μας δεν γίνονται λέξεις, πολλά διστάζουμε να τα πούμε, φοβόμαστε να τα πούμε, μετανιώνουμε που δεν τα είπαμε μετά.
Και εδώ περνάνε πολλά χρόνια μέχρι η ηρωίδα να ενώσει αυτά τα κομμάτια. Ένα σκισμένο ημερολόγιο, μια παλιά ζωγραφιά, η χτύπη ενός ρολογιού και άλλα πράγματα θα ενώσουν τα τελευταία κομμάτια της ιστορίας, για να αποκαλύψουμε τον τρόπο τους, όσα δεν έγιναν λέξεις. Και αν είχαν γίνει, θα μπορούσαν να είχαν σώσει αυτούς τους ανθρώπους πολύ νωρίτερα. Αλλά δεν ήταν η ώρα, δεν ήταν όριμες οι συνθήκες, και έτσι χρειάστηκε πάνω από μισός αιώνα ζωής. Δεν θέλω να πω πολλά πράγματα για το βιβλίο του, έτσι πραγματικά, γιατί θέλω να προκαλέσω τους φίλους ακροατές να το διαβάσουν, γιατί αξίζει να το διαβάσουν. Δεν θα το ρωτήσω, όχι, δεν θα το ρωτήσω. Αλλά θα δώσω τη δυνατότητα σε φίλους ακροατές, οι οποίοι ήδη άρχισαν να χτυπάει το 285-106, να καλέσουν για να δούμε αν θέλουν να μας κάνουν κάποια ερώτηση και να κερδίσουν και ένα βιβλίο. Καλησπέρα. Καλησπέρα στη γραμμή. Καλησπέρα σας. Πόσο εξαιρετικά τα λέτε και οι δυο σας. Είναι η Ελένη Γαλινού εδώ που είναι εξαιρετική και έχετε δυνατότητα και εσείς, άμα θέλετε, να της κάνετε κάποια ερώτηση. Συμφώνησα με όλα όσα είπε, και αυτό ιδίως το τελευταίο, ότι πόσο σημαντικό είναι να τα εκφράζουμε με λέξεις, ιδιαίτερα τα όμορφα συναισθήματα που νιώθουμε. Βέβαια. Πόσο θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Όχι τα άσχημα, μόνο τα όμορφα να λέμε. Από πόσα πράγματα θα μας είχαν γλιτώσει, πόσες μπελάδες και πόση ταλαιπωρία. Κάποτε είχα διαβάσει ότι ο άνθρωπος πρέπει να δικάζεται και να καταδικάζεται ακόμα και από τα άσχημα τα λόγια. Γιατί μπορεί να προκαλέσουν τέτοιο πόνο και τέτοια δυσαρέσκεια και κάποιος να το κουβαλάει εφόρου ζωής. Αλλά επίσης και τα όμορφα λόγια μπορούν να σώσουν πολλά. Οπότε απόλαυσα πάρα πολύ τη συζήτηση, εξαιρετική ομιλήτρια, όπως και εσύ. Και θα χαρώ να τη γνωρίσω. Να πάτε σήμερα στις Γαλινούς, να πάτε στις 7 η ώρα στο Public, στην Τζιμισκή. Ναι. Και αφού περάσετε από Νικολάου Γερμανού να παραλάβετε το βιβλίο σας, πείτε μου το ονοματεπώνυμό σας. Βίκη Αρβανιτίδου. Να περάσετε από Νικολάου Γερμανού να πάρετε το βιβλίο σας. Ναι. Και με χαρά να πάτε να γνωριστείτε. Αν δεν μπορέσω σήμερα, μπορώ κάποια άλλη φορά να έρθω για το βιβλίο. Για το βιβλίο μπορείτε να έρθετε όποτε θέλετε, αλλά για την παρουσίαση μόνο σήμερα μπορείτε. Σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλές επιτυχίες και σε ανώτερα. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Είναι βιβλιοφάγοι οι ακροατές εδώ πέρα, να ξέρεις. Είμαι σίγουρη. Καλησπέρα σας. Ναι, καλησπέρα και καλή εβδομάδα. Επίσης καλή εβδομάδα. Σας μιλάω σιγά λίγο επειδή είμαι μέσα στο λεωφορείο. Όντως πολύ ωραία συζήτηση. Μας συγκινείτε πολύ τώρα. Και μου άρεσε πάρα πολύ που είπε η συγγραφέας ότι μπορεί να μπαινοβγαίνει μέσα σε ζωές των άλλων. Έτσι μόνο μπορούμε να γράψουμε πραγματικά έναν ήρωα. Σας μιλάω εγώ η συγγραφέας. Διαφορετικά δεν θα είναι αληθινός. Χαίρομαι. Πολύ ωραία συζήτηση. Πράγματι και εγώ την απόλαυσα. Απλά δεν μπορώ τώρα πολύ να μιλήσω βεβαίως, του χώρου. Πείτε μας το ονοματεπώνυμό σας. Στέλλα Γιαμαλή. Σε ποιο σημείο βρίσκεστε? Χρόνια πολλά και για τη γιορτή σας. Συγγνώμη, δεν άκουσα. Σε ποιο σημείο βρίσκεστε με το λεωφορείο τώρα? Προχωράω, γυρνάω από Εύωσμο. Έχει κίνηση? Όχι ιδιαίτερη. Ωραία, με το καλό. Και αν μπορέσετε το απόγευμα να βρεθείτε 7 η ώρα στα Public στην Τζιμισκή, θα γνωρίσετε από κοντά την κυρία Γαλινού. Και να σας Ευχαριστώ πολύ, θα το προσπαθήσω γιατί θα το ήθελα κιόλα. Ελάτε, έχω να πω πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που δεν μπορώ να τα πω τώρα από το ραδιόφωνο. Έχω να σας δείξω και πράγματα που μόνο στην παρουσίαση μπορεί να γίνει. Ωραία. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας γνωρίσω. Πραγματικά, γιατί θα το ήθελα. Καλή συνέχεια, εύχομαι και όλα κατευχήν. Αμήν. Να είστε καλά. Γεια σας. Αυτοί είναι οι ακροατές μας. Έτσι, και πολύ ωραία. Γι' αυτό ήθελα και εγώ να επέμβω. Ήθελα να τους μιλήσω. Και χαίρομαι πολύ και πραγματικά είναι πολύ όμορφο, γιατί ανοίγει μια άλλη σχέση. Είναι άλλο να μιλάς με έναν άνθρωπο ο οποίος βρίσκεται σε ένα ραδιόφωνο και κάνει μια εκπομπή και έχει διαβάσει το βιβλίο σου, και είναι άλλο να βλέπεις και τι γίνεται από πίσω και πόσο ο απλός ο κόσμος, απλοί είμαστε όλοι, δεν ξεχωρίζουμε. Αλλά πώς αντιδρούν, και είδες η γυναίκα βρίσκεται στο λεωφορείο. Μέσα στο λεωφορείο και άκουγε. Ναι. Κάθεται να ακούσει αυτή τη συζήτηση. Και να πάρει και τηλέφωνο και να διεκδικήσει ένα βιβλίο. Και να πιάσει και γραμμή. Και να πιάσει και γραμμή. Γιόρταζε κιόλας. Εντάξει, ίσως ήταν τυχερή γι' αυτό, επειδή γιόρταζε. Μια ανώτερη δύναμη τη βοήθησε.
Να γράψουμε μια ιστορία λοιπόν για αυτό. Το προηγούμενο βιβλίο. Ναι, για πες μου λίγο για τα προηγούμενα σου μάλλον βιβλία. Το προηγούμενο βιβλίο, το ακόμη θυμάμαι. Και εκεί που ήταν αυτό έχεις γράψει πάλι για τη Μυτιλήνη? Όχι. Σε ποιο προηγούμενο? Το πρώτο βιβλίο, το Όταν στερέψει αντοχή, είχε πάλι ένα κομμάτι που διαδραματιζόταν στη Μυτιλήνη. Αλλά περνούσε από Αθήνα, πήγαινε στην πόλη, είχε ένα κομμάτι δηλαδή που ήταν στην Κωνσταντινούπολη, πήγαινε έφτανε μέχρι το Johannesburg. Πολλή έρευνα. Ναι, Ιταλία, δύσκολο. Δηλαδή. Ναι, ήταν δύσκολο, αλλά δύσκολο. Έπρεπε, επειδή ακριβώς υπάρχει ένας ξεριζωμός από όλο αυτό το πράγμα, έπρεπε να του στείλω όσο πιο μακριά γίνεται. Έναν από τους ήρωες. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, το δεύτερο βιβλίο ήταν πολύ διαφορετικό. Ήταν ένα βιβλίο που έφυγε πολλά θέματα ταμπού για την ελληνική κοινωνία ακόμα, όπως ήταν η ομοφυλοφιλία, τα ναρκωτικά, η κακοποίηση των παιδιών. Το Πέρα από τις κόκκινες γραμμές. Μάλιστα. Και το ακόμη θυμάμαι που ήταν μια ιστορία σαν θρύλος. Εκεί λοιπόν είχα μια ηρωίδα που είχε το χάρισμα να παίρνει τον πόνο. Αυτό έκανε τόσο αίσθηση στο κοινό, εξεπλάκη εγώ ίδια. Το βάλανε στα 10 καλύτερα βιβλία του Public στον διαγωνισμό. Γιατί πραγματικά δεν είχαν διαβάσει κάτι τέτοιο και μου είπαν ότι ήταν ένα παραμύθι για μεγάλους. Φυσικά ήταν ένας θρύλος, ναι, που θα μπορούσε να είναι αλήθεια, θα μπορούσε όμως και να μην είναι. Και έβγαζε τόση αγάπη, έδινε τόση δύναμη. Δεν ξέρω, εγώ όταν το έγραφα αυτό το βιβλίο ένιωσα πολύ δυνατή. Και νομίζω ότι το πήρανε οι αναγνώστες αυτό, το εισπράξανε. Υπήρχε άνθρωπος που μου είπε το τελείωσα χθες και το ξαναξεκινάω σήμερα. Νομίζω ότι γενικώς ο τρόπος που γράφεις δημιουργεί τέτοια δυνατά συναισθήματα. Δηλαδή αυτό που νιώθεις για το Μάξιμο, που νιώθω εγώ τώρα που ένιωσα για το Μάξιμο, ή αυτό που ένιωσα για τη Ροζαλία ή για την Αλεξάνδρα, μας βάζεις πολύ καλά μέσα στον κάθε χαρακτήρα. Πρέπει να τους ψυχογραφήσεις, να νιώσεις εσύ πως νιώθουν για να μπορέσεις να τα πεις. Πρέπει να ξέρεις 10 για το χαρακτήρα τους και ας γράψεις 2. Εγώ γι' αυτό και ζορίζομαι πάρα πολύ κάθε φορά που είναι να παρουσιάσουμε κάποιο βιβλίο. Εφόσον έχω διαβάσει και έχω δει τους χαρακτήρες, σκέφτομαι ο συγγραφέας που το έγραψε τι έχει περάσει με κάθε έναν από αυτούς. Πολλά. Τους ζεις κάθε μέρα. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Και πότε καταφέρνεις να τους αφήσεις? Όταν θα βάλεις την τελεία, όταν θα το διορθώσεις και μετά? Εγώ νομίζω ότι δεν τους αφήνω ποτέ. Δεν τους αφήνεις ποτέ, τους κουβαλάς. Έχεις ζήσει μαζί τους σαν να έχεις ζήσει τις δυσκολίες τους. Σε ένα φίλο που πήγες κάπου κάποια στιγμή και ζήσατε μαζί ένα δύσκολο κομμάτι της ζωής του. Γιατί συνήθως ζούμε δύσκολα πράγματα μέσα στα μυθιστορήματα, γιατί οι δυσκολίες συνήθως είναι αυτές που ξυπνάνε πράγματα, ξυπνάνε το μυαλό, ξυπνάνε την ψυχή. Όποιος περνάει καλά δεν έχει ενδιαφέρον. Μέσα από τις δυσκολίες οριμάζουμε κι εμείς, μέσα από τις δυσκολίες μαθαίνουμε και από τις δυσκολίες βγαίνουμε και δυνατότεροι. Όποιος κυνηγεί στις δυσκολίες δηλαδή βγαίνει δυνατότερος. Επομένως τους ήρωες μου δεν τους αφήνω. Γυρίζω πίσω και λέω μερικές φορές τι να κάνει τώρα αυτό, σαν να είναι κάπου και να ζει ακόμη. Ναι. Δεν ξέρω αν τους αφήνεις ποτέ. Εγώ έχω και ήρωες που ακόμα δεν τους έχετε διαβάσει εσείς και ακόμη εν δυνάμει μπαίνω και λέω εκεί λοιπόν σε αυτό το σημείο θα μπορούσε να κάνει αυτό. Αυτές τις ιστορίες που δεν έχεις εκδώσει ακόμη, ναι, τις θυμάσαι καλά? Απ' έξω, μπορώ να τις διηγηθώ. Μπαίνω κάθε τόσο και τις ξαναδιορθώνω, τις ξαναδιαβάζω. Ναι. Και είναι ανάλογα με κάποια σημεία που πάντα μου αφήνουν ένα ερωτηματικό, μπαίνω και το ξανακοιτάζω. Είναι δηλαδή και τώρα αυτό που θα δώσω το επόμενο για έκδοση, που θα πρέπει να αποτοφώσουμε γύρω στο Μάρτιο, είμαι ανάμεσα σε 2, δεν ξέρω ποιο θα δώσω. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Είναι 2 πολύ διαφορετικά. Το ένα μιλάει για την αλαζονία και τον εγωισμό και έχω 2 κεντρικούς ήρωες στο δεύτερο μέρος που είναι άντρες. Και όμως αυτοί οι άντρες κουβαλάνε πίσω τις οικογένειες, μάνες, κόρες, ναι. Και δείχνει πόσο μπορεί να σε φτάσει σε άσχημα μονοπάτια αυτό, ακόμα και να σε απομονώσει. Λοιπόν, τώρα μου δίνεις την ευκαιρία για να σου κάνω την ερώτηση που τόση ώρα θέλω να σου κάνω. Κάντε, δεν πειράζει. Αλλά τώρα μου δίνεις πολύ καλή ευκαιρία. Άμα δεν πρέπει δεν θα την απαντήσω. Έχεις μπει στον πειρασμό να μην δώσεις ένα καλό τέλος? Έχω μπει, ναι. Είναι πολύ ψυχοφθόρο αυτό? Δεν είναι θέμα ψυχοφθόρου. Πρέπει να απλά να είσαι συνεπής με αυτό που έχεις γράψει. Αν ένα μυθιστόρημα δεν μπορεί να έχει καλό τέλος, δεν μπορείς εσύ να του δώσεις happy end. Πρέπει όμως να είναι λυτρωτικό για τον αναγνώστη. Δηλαδή να πρέπει να είναι αυτό που από την ιστορία πρέπει να στραγγίξει. Εγώ όμως φτάνω σε πιο ακραία σημεία. Δηλαδή να το πάρω το βιβλίο και να πω όχι ρε, τι ήταν αυτό που έκανε τώρα? Όχι.
Πρέπει το δεν θες να με τέλος. φτάσεις εκεί. Όχι, γιατί είναι λάθος. Αν σε κάνω να νιώσεις έτσι, δεν σου έχω πει σωστά την ιστορία. Πρέπει, αν σου δώσω ένα κακό τέλος, να πρέπει να έχει κακό τέλος ο ήρωας. Μάλιστα. Για να νιώσεις εσύ ότι αυτός ο ήρωας επιτέλους πρέπει να τιμωρηθεί. Ναι. Και να έρθει δικαίως, όπως και να έχει. Ναι, γιατί αλλιώς νιώθεις το άδικο. Η ζωή δεν είναι δίκαια. Φυσικά. Δεν τιμωρείται όποιος έχει αδικήσει σε αυτή τη ζωή. Όμως σε ένα βιβλίο, όπως και σε μια ταινία, θέλεις να δεις τον κακό να τιμωρείται. Δεν μπορώ να σου δείξω τον κακό να θριαμβεύει. Και από όλους αυτούς τους χαρακτήρες που είτε έχεις εκδώσει, είτε τους κρατάς, ας πούμε, έτσι μέσα σου και τους δουλεύεις ακόμη, ποιανού τη ζωή έχεις ζηλέψει? Θα ήθελες να την κάνεις αυτή τη ζωή? Κάποιον έχεις κάποιον στο μυαλό σου. Πολύ δύσκολο. Όμως ναι, είναι ένας ήρωας που πραγματικά με πέδεψε πάρα πολύ, γιατί έπρεπε να μπω και να τον γράψω εγώ, η Ελένη, σαν άντρα. Μιλάω σε πρώτο πρόσωπο και γίναμε ο Ντάνιελ Στόουν, ένας Ελληνοβρετανός συγγραφέας που έχει μια πολύ δύσκολη ζωή. Πολλοί θα τη ζηλεύανε, αλλά όταν θα τη μάθουνε μέχρι το μεδούλι της, μάλλον θα κλείσουν τα μάτια και θα πούνε δεν θα ήθελα να είμαι ο Ντάνιελ Στόουν. Ωραία. Αυτά και άλλα πολλά, κυρίες και κύριοι, θα μάθετε και θα δείτε και θα ακούσετε σήμερα στις 7 η ώρα στο Public. Εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Ελένη Γαλινού που ήταν σήμερα στην παρέα μας. Όσα δεν έγιναν λέξεις, μην χάσετε την ευκαιρία να δείτε αυτή την παρουσίαση, γιατί θα έχει πολύ πιο ενδιαφέροντα πράγματα από ό,τι είπαμε σήμερα. Σε ευχαριστώ για αυτή την πολύ ωραία κουβέντα. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Τόσο αμεσότητα και τόσο καλό κλίμα δεν το συναντάς εύκολα και δεν το λέω. Με τιμάς πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και όλη τη Θεσσαλονίκη που με υποδέχτηκε από, δηλαδή, πολύ ευγενικοί άνθρωποι. Να είσαι καλά. Δεν ξέρω αν είναι το καλό κλίμα που κουβαλάμε όταν ερχόμαστε εδώ, αλλά η Θεσσαλονίκη είναι πάντα τόσο όμορφη. Έχουμε μια μεγάλη αγκαλιά, είμαστε εδώ. Είσαστε, και... ενώ η Αθήνα είναι πιο απάνθρωπη πόλη. Είμαστε πιο απρόσωποι, είναι πιο της ταλαιπωρίας, πιο μεγάλη, πιο χανόμαστε. Δεν την αντέχω μερικές φορές. Είναι λίγο πιο ευχαρίστως έντονες οι καταστάσεις εκεί σε εσάς. Σε εμάς ευχαρίστως να σε φιλοξενήσουμε και να μείνεις εδώ, να μας έρθεις, να μας γράψεις και μια ωραία ιστορία, να σου δώσουμε έτσι ένα... Έχω γράψει για Θεσσαλονίκη, αλλά ακόμα δεν έχει βγει. Και να σου ευχηθώ πολύ καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνεις. Εύχομαι να καταλήξεις την καλύτερη δυνατή ιστορία για εμάς στο επόμενο σου βιβλίο. Και να έχουμε να πούμε πολλά και να πούμε γιατί τελικά δεν διαλέξαμε την άλλη ιστορία. Σωστό γι' αυτό. Θα σε περιμένω με μεγάλη χαρά και πάλι να θα επιστρέψεις. Ευχαριστώ πολύ. Και σας περιμένω στο Public το απόγευμα. Έχω να πω πολλά ωραία πράγματα. Μην τη χάσετε. Ελένη Γαλινού, 7 η ώρα στα Public σήμερα και μόνο. Public Τσιμισκή. Υπάρχει άλλη συνέχεια που θα κάνεις παρουσιάσεις αλλού βιβλίων? Παρουσιάσεις, όχι, τελειώνουν παρουσιάσεις. Μετά έχω υπογραφές με εντός Αττικής. Έχω άλλες 5 υπογραφές βιβλίων σε όλη την Αττική, από βόρεια μέχρι νότια. Και έχεις σκεφτεί κάποια στιγμή να... Και μετά ξαναρχίζουμε από τον καινούριο χρόνο, έτσι. Ναι. Τις παρουσιάσεις. Οπότε συνεχίζεις. Κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, γιατί πρέπει να γράψουμε την επόμενη ιστορία μας. Εγώ μπορεί να την έχω έτοιμη, αλλά θα γράψω σίγουρα μία επόμενη, γιατί πάντα είναι ανάγκη να γράφεις. Δεν μπορείς να μην γράφεις. Δεν μπορείς να τρέχεις μόνο να παρουσιάζεις. Θέλεις να γράφεις. Η ανάγκη μας αυτή είναι. Θα ήθελα πάρα πολύ. Και στο δρόμο σου? Όχι. Σκέφτομαι στο δρόμο όμως, γι' αυτό δεν οδηγώ. Δεν οδηγώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ να σκέφτομαι όταν είμαι στο λεωφορείο. Εξαιρετικό. Έχω βρει τις ωραιότερες ανατροπές μες στα λεωφορεία. Και επειδή είσαι τόσο γλυκός άνθρωπος και δοτικός άνθρωπος και το μεταδίδεις, σκέφτηκες κάποια στιγμή όλα αυτά που έμαθες από τον καλό στο δάσκαλο να τα μεταδώσεις σε κάποιους άλλους κάνοντας μαθήματα? Δεν ξέρω αν θέλω να κάνω μαθήματα. Μπορώ να κάνω εν δυνάμει. Δεν ξέρω αν μπορώ να υπομισθώ αυτό τον τίτλο του δάσκαλου αυτή τη στιγμή. Ίσως αργότερα. Ίσως είναι και νωρίς. Ίσως αργότερα. Μπορώ να δώσω όσες πληροφορίες θέλει, όποιος θέλει, με όλη μου την αγάπη, αλλά δεν ξέρω αν θα μπορούσα αυτή τη στιγμή. Οπότε νιώσεις έτοιμη και εσύ, όπως η Ροζαλία. Ναι. Κάπως έτσι θα γίνει. Ναι. Καλή συνέχεια σε όλες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Βιταμίνη Π. Πηγή θετικής ενέργειας. Περιβάλλον, επιστήμη, τεχνολογία, συνεντεύξεις και όλα τα θετικά της ζωής μας σε μία ώρα. Βιταμίνη Π. Με την Παλμύρα Αρσλάνογλου. Καθημερινά στις 3. Χωρίς συνταγή γιατρού.